Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να πιάσουμε εύκολα λαβράκια του γλυκού νερού με μαλακά δολώματα. Στη συνέχεια θα δείτε ότι έχω επιλέξει μια σιλικόνη με πάντοτε ελουρά και έντονο χρωματισμό με ένα απλό G-head, όπου με απλή σταθερή ανάκτηση με πολύ ελαφριά jerks την κάνει άκρως αποδοτική για αυτό το ψάρεμα. Οι ιδανικές ώρες για να ψαρέψουμε τα λαβράκια του γλυκού νερού είναι κυρίως το πρωινό ξημέρωμα και το απόγευμα όπου ο ήλιος δει. Κατά τα άλλα μπορούμε να τα ψαρέψουμε κατά τη διάρκεια όλης της ημέρας με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Στη συνέχεια θα δούμε ότι έχει πιαστεί ένα ζάντερ, όπου εδώ πρέπει να δείξουμε προσοχή την ώρα που βγάζουμε το δόλωμα από το στόμα του, διότι έχει πολύ μυτερά και κοφτερά δόντια και αυτό ίσως τραυματίσει το δάχτυλό μας την ώρα που προσπαθούμε να βγάλουμε το δόλωμα από το στόμα του. Εδώ θα δείτε ότι χαμηλώνω αρκετά το καλάμι μου έτσι ώστε να αποφύγω κάποιο σάλτο από το ψάρι έξω από το νερό, με αποτέλεσμα ίσως να μου ξεψαρίσει, και το φέρνω σιγά σιγά προς την παραλία για να το βγάλω ομαλά έξω για να μπορέσω να έχω το ψάρι στα χέρια μου και στη συνέχεια να μπορέσω να το απελευθερώσω πίσω στο φυσικό του περιβάλλον. Αν σου άρεσε το βίντεο μου, πάτα εγγραφή και καμπανάκι για να ενημερώνεσαι και για άλλα σχετικά βίντεο.